Φεύγουμε τώρα από την παραλιακή Αντίκυρα και ανεβαίνουμε το βουνό με κατεύθυνση την Ιταία. Στο δρόμο μας θα κάνουμε μια στάση στην όμορφη και γραφική Δεσφύνα. Εκεί, μετά από μια έρευνα που κάναμε, θα ψάξουμε για ένα κρυμμένο διαμάντι, το βυζαντινό εκκλησάκι των Ταξιαρχών. Όπως θα διαπιστώσετε και εσείς στο βίντεο, σε αυτό το εκκλησάκι βρίσκονται μοναδικής ποιότητας και ομορφιάς αγιογραφίες, οι οποίες δυστυχώς δεν έχουν συντηρηθεί όπως τους αξίζει. Το εκκλησάκι βρίσκεται στον περίβολο του νεότερου ναού του Αγίου Χαραλάμπους. Σύμφωνα με την επιγραφή στο εσωτερικό του, η τελευταία ανακαίνιση και αγιογράφηση έγινε το 13ο αιώνα, επί βασιλείας του Ανδρώνικου Παλαιολόγου, οπότε είναι χτισμένο πριν το 13ο αιώνα μετά Χριστόν. Η πιο εντυπωσιακή τοιχογραφία είναι στη νότια πλευρά του ναού, όπου παριστάνεται η Θεοτόκος με το μικρό Ιησού, στον ώμο του οποίου ακουμπάει το αριστερό της χέρι. Της τρισιλίου δόξης και θεότητος, άπαντες τιμήσομεν αρχαγγέλους τους θείους, προς αυτούς κραυγάζοντες εν ψυχή τεθλιμμένοι, ο ταξιάρχε αήλων ουσιών, πάσης ημάς περιστάσεως ρίσαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μορφή σου σεβασμίαν Θεοτό και οικουμένησα, την ενθρονιστήσαν ενθάδε, κατά χρέος γεραίρομαι. Εδώ είμαστε μέσα στο εκκλησάκι των Ταξιαρχών του 9ου-10ου αιώνα. Σκοτεινό είναι βέβαια, αλλά με το φακό φαίνονται οι αρχαίες αγιογραφίες. Πολύ ωραίο. Κρυμμένο διαμάντι εδώ στη Δεσφύνα. Δίνων και γαροσνίων και πληγών, σεισμού τελειτρουμένη μητρικός, το λαό σου χαριτό δώρον νεφαυλής, παντάνασα την συσκέπη. Δόξα της θαυμασίας σου αγνή, δόξα την προστασία σου, δόξα την παναλγή σου, προμηθεία αχάντε. Εν ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ουσιοπήσομεν ποτέ Θεοτό και τα δυναστεία σου λαλήνη ανάξι, η μήγαρση προείστασο πρεσβεύουσα, της ημάς ερίσατο εκτός σου των κινδύνων, της δε διεφύλαξεν έως την ελευθέρους, ουκ αποστόμεν δεσποινα εξού, στους γαρδούλους σώζεις αΐ εκ παντίον δεινών. Το κρανίο. Ναι, ναι. Και άγγελοι γύρω. Είναι περίπου αυτό που είναι εμφανίστηκε, ναι. Ποιο κρανίο, τι κρανίο. Σταύρωση. Έτσι δεν είναι. Αυτό είναι κρανίο. Και από πάνω τι φαίνεται. Δύο άγγελοι. Α,
Είδες, αυτό που εμφανίστηκε τότε στον ουρανό, θυμάσαι. Ακριβώς.